Καλησπέρα σας φίλες και φίλοι, στο σημερινό βίντεο θα δούμε ένα ακόμη κατασκεύασμα της ελληνικής αμυντικής βιομηχανίας στον Μινόταυρο, που επίσης παρουσιάστηκε στην έκθεση DEFEA 2023. Ο όμιλος εταιρεών SUKOS εξειδικεύεται στην ανάπτυξη, παραγωγή και διανομή συστημάτων με αμυντικές, βιομηχανικές και περιβαλλοντικές εφαρμογές. Σήμερα ο όμιλος αποτελείται από την SUKOS Robots SA, που αποτελεί εξειδικευμένο κέντρο έρευνας και τεχνολογίας, την Industrial Robots ΑΕ, που είναι μια αυστηρά κατασκευαστική εταιρεία, και την SUKOS Environmental SA, που εμπορεύεται και διανέμει συστήματα διαχείρισης αποβλήτων. Η SUKOS Robots ΑΕ ιδρύθηκε το 1979 και στεγάζεται σε ιδιόκτητες εγκαταστάσεις στην περιοχή της Λάρισσας. Βασική στρατηγική της εταιρείας είναι ο σχεδιασμός, η μελέτη και η ανάπτυξη ρομποτικών συστημάτων τελευταίας τεχνολογίας εφαρμοσμένων στην βιομηχανία και το περιβάλλον. Το σύστημα αντιδρών Μινόταυρος είναι ένα 8x8 αμφίβιο θωρακισμένο τροχοφόρο όχημα, ειδικό στην εξουδετερώση υπτάμενων εχθρικών στόχων όπως drone και ελικοπτέρων. Είναι σχεδιασμένο ώστε να μην εκπέμπει θερμικό ίχνος, όντας καμουφλαρισμένο στα χρώματα του εδάφους, και το παραπάνω το πετυχαίνει ελέγχοντας την θερμοκρασία του περιβάλλοντος και μεταφέροντας την θερμική ενέργεια στο αμάξωμα και την θωράκιση, με αποτέλεσμα να προσαρμόζεται σε αυτήν και να γίνεται αόρατο στον αντίπαλο. Διαθέτει επίσης σύστημα προστασίας έναντι οπτικών απειλών, όπως αντιαρματικών ρουκετοβόλων, πυραυλικών συστημάτων εδάφους-εδάφους και ελεύθερων εκτοξευτών. Στην απόκρυψη του θερμικού ίχνους βοηθάει περαιτέρω η υβριδική τεχνολογία, καθώς το όχημα διαθέτει και ηλεκτροκινητήρες των 75 kW εκτός του βενζινοκινητήρα, οι οποίοι λειτουργούν όταν το όχημα επιχειρεί. Είναι εξοπλισμένο με παθητικό οπτικό ραντάρ 360 μοιρών με ακτίνα ανίχνευσης 26 χιλιόμετρων και μπορεί να παρακολουθήσει, να τυφλώσει και να κάψει μέχρι 26 εχθρικούς στόχους χάριν των πολλαπλών δεσμών λέιζερ. Σύμφωνα με τον κύριο Σούκο, ο Μινόταυρος αποτελείται από πλήρωμα 4 ατόμων, αν και μπορεί να χειριστεί και απομακρυσμένα ως μη επανδρωμένο σύστημα μέσω κωδικοποιημένης δέσμης λέιζερ. Στο εσωτερικό του οχήματος υπάρχει ο χειριστής των παθητικών ραντάρ, του λέιζερ, των όπλων και ο οδηγός. Ο Μινόταυρος φέρει συνολικά 2 όπλα λέιζερ με ισχύ 300 kW του κυρίως όπλου, ένα 50 πολυβόλο και κοστίζει 30 με 35 εκατομμύρια ευρώ. Πέραν της κύριας πλατφόρμας όμως, το σύστημα αποτελείται από μια γεννήτρια και μια δευτερεύουσα πλατφόρμα λέιζερ ισχύς 100 kW. Ο εφευρέτης και ιδιοκτήτης της SUKOS Robots, Κωνσταντίνος SUKOS, έχει δηλώσει πως η φάση της ανάπτυξης διήρκησε 13 χρόνια και υπάρχουν συμβάσεις με πολλές χώρες, ενώ ο στόχος του δεν είναι να βγάζει μαζική παραγωγή, αλλά να δημιουργεί τεχνολογίες προς μαζική εκμετάλλευση και να εκμεταλλεύονται μετά από τις ήδη υπάρχουσες βιομηχανίες, όπως για παράδειγμα είναι και η ελληνική κρατική αμυντική βιομηχανία. Ας ευχηθούμε λοιπόν ο Μινόταυρος να είναι αυτό που ισχυρίζεται ο κύριος Σούκος και σύντομα να τον δούμε στην παραγωγή ακόμη και εκτός Ελλάδος. Αν φυσικά σας άρεσε το βίντεο και ενδιαφέρεστε για θέματα τεχνολογίας και γεωπολιτικών, επισκεφτείτε το κανάλι μου, ρίξτε μια ματιά στο περιεχόμενο που ανεβάζω, κάντε εγγραφή, πατήστε μου αρέσει, σχολιάστε με τις απόψεις σας ακόμη και αν διαφωνείτε και βοηθήστε με τη συμμετοχή σας ώστε να γίνω ακόμα καλύτερος.